Τι σημαίνει για σένα Βασίλης Πανούλης? Τι να σημαίνει? Είναι δύσκολο και συνέχεια εύκολο. Είναι βασικά ο άνθρωπος που είναι η σύγχρονη ιστορία του Ολυμπιακού, νομίζω. Δεν υπάρχει άλλη απάντηση. Είναι ο δικός μας κόμπερ. Η πρώτη σκέψη όταν ακούς το όνομα Βασίλης Πανούλης? Ηγέτης. Αυτό. Τίποτα άλλο. Ακούς Βασίλης Πανούλης. Τι σκέφτεσαι το πρώτο πράγμα που σου έρχεται στο μυαλό? Σκέφτομαι έναν άνθρωπο που ψάχνει προκλήσεις και θέλει να τις ξεπερνάει. Ωραίο. Βασίλης Πανούλης. Πρώτη σου σκέψη όταν ακούς αυτό το όνομα? Μύθος. Ακούς Βασίλης Πανούλης. Ποια είναι η πρώτη σου σκέψη? Θρύλος. Για την Ελλάδα και για τον Ολυμπιακό. Για την ομάδα μας. Σωστό. Πρώτος που λέει και για εθνική ομάδα. Ο ηγέτης του Ολυμπιακού. Ο καλύτερος παίχτης που έχει περάσει ποτέ. Αρχηγός πρώτα απ' όλα και παιχταράς του Ολυμπιακού και όχι μόνο. Με το φίλο μας τον Νεκτάριο εδώ πέρα, που δεν το βλέπω ντυμένο στα ερυθρόλευκα, αλλά πιστεύω ότι είναι πορωμένος με Βασίλης Πανούλη. Ισχύει? Είμαι, ναι. Ισχύει. Για πες, τι νιώθεις όταν ακούς το όνομα Βασίλης Πανούλης? Δέος, σκέφτομαι ότι ήταν ο καλύτερος αρχηγός του Ολυμπιακού. Ποια είναι η στιγμή που σου έχει μείνει αγαπημένη σου όλα αυτά τα χρόνια που είναι στον Ολυμπιακό? Νομίζω τα show στο Final Four. Με τη Real. Όλα. Οποιαδήποτε κυρίως με τα show, όχι τα shots. Τα show στο Final Four. Ωραία. Το second gear που λέμε κάθε φορά που χρειαζόταν. Ποια είναι η αγαπημένη σου στιγμή του Βασίλη Πανούλη όλα αυτά τα χρόνια που αγωνίστηκε στον Ολυμπιακό? Παρόλο που περισσότεροι θα πούνε κάποιο shoot δικό του, σίγουρα είναι η φάση στον Πρίντεζο. Η μεγαλύτερη στιγμή. Η assist. Ναι. Μου έχει μείνει πάρα πολύ έντονα τη σεζόν 11-12, αν δεν κάνω λάθος. Ένα κλέψιμο προς το τέλος ενός παιχνιδιού με τη Γαλατασαράι, περίπου στη μέση του γηπέδου, και ένας πάρα πολύ έντονος πανηγυρισμός σε ένα κλέψιμο και ένα layup που απλά κλείδωσε ένα παιχνίδι. Δηλαδή δεν σήμαινε κάτι, αλλά για το Βασίλης Πανούλη μάλλον σημαίνει πάρα πολλά το συγκεκριμένη φάση. Γενικά κλέψιμο, πολύ κλέψιμο και πολύ πρωτότυπο. Η πρώτη φάση που σου έρχεται στο μυαλό? Μάλλον το τρίποντο στη Βιτόρια που έχει ξεφαρίσει λίγο πριν φάμε το καλάθι από το Μπριχιόνι από τα 7 μέτρα. Εντάξει ρε φίλε, ήταν την πρώτη χρονιά, ήταν το πρώτο υπερκλάτς καλάθι του Βασίλη Πανούλη με τον Ολυμπιακό, ας πούμε. Ποια είναι η αγαπημένη σου στιγμή, είτε με τον Ολυμπιακό είτε με την Ελλάδα? Την πάσα που έδωσε στον Πρίντεζε για τον νικητήριο καλάθι στην Ευρωλίγκα. Ποιο είναι το The Moment που ακούς Βασίλης Πανούλης και σκέφτεσαι αυτό είναι? Το The Moment είναι το buzzer beater το 16, το τρίποντο που μας χάρισε το πρωτάθλημα. Και ποια είναι η αγαπημένη σου στιγμή, τι θυμάσαι πρώτο? Πρώτο πράγμα που μου έρχεται, ένα μάτς τότε που είχε βάλει στα τελευταίο δευτερόλεπτο, 2-3 δεύτερα που ήταν στο τέλος, τον Παναθηναϊκό τότε, μέσα στο ΆΚΑ. Λες για το 2016, το τελικό. Ποια είναι η πρώτη φάση που σου έρχεται στο μυαλό? Είναι κάποιο shoot, είναι assist, είναι κάτι άλλο? Το buzzer beater τότε με τον Παναθηναϊκό.